Γεια σας, σήμερα στο κανάλι Greek Gamer Botas θα παίξουμε LOL μαζί με έναν άλλο φίλο μας. Συγγνώμη τρώω. Πρώτα φρούτα. Περιμένετε λίγο. Θα μου δώσω τη φωνή. Εντάξει. Και πάμε. Μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe, like στο βίντεο και like στο στο facebook. Ο φίλος μου που σας έλεγα είναι αυτός εδώ, Στέανα Διάντας LTU. Καλός, πολύ καλός. Με κάνει και subscribe. Είναι αυτός και από το προηγούμενο βίντεο και το League of Legends with Riven. Και αυτός εδώ πέρα ήταν, μπότε είχε πάει πάλι με τη Στάνα, με την Kerry. Εντάξει. Τριστάνα. Τώρα είμαστε δύο Kerry. Επειδή μου κλέψαν τη Riven. Την κλέψανε, πρέπει να την πάρω. Όχι πάλι τόπο θα πήγαινα. Δεν πειράζει, τον κόκκι. Το αγόρασα. Σας είπα ότι αγοράσαμε το GTA το 5. Ναι, το αγοράσαμε. Αλλά θέλω να κάνουμε LOL και θα κάνουμε και άλλο LOL. Και άλλο βίντεο με LOL. Σε 7 η ώρα. Τώρα που το γυρίζουμε είναι 5 η ώρα. Θα το κάνουμε σε 7. Συγγνώμη γι' αυτό, δεν πειράζει. Πειράζει, αλλά δεν πειράζει. Το πάω από την λίγο. Εντάξει, θα κάτι. Όλο στο ίδιο. Και αυτό. Να δώσω και εντάξει φύγω τώρα από τα free and real points. Αυτά που δεν ζουν στην αρχή. Ωραία. Θέλουμε κι άλλο, περνάμε.
Ναι, first blood, το πήρε το main μου, ο κόσμος. Ναι. Αλλάξαμε το intro του καναλιού. Επειδή είχαμε κάτι προβλήματα με το πρόγραμμα το επόμενο. Αφήνω το φίλο μου να φαρμάρει. Κάω φαρμάκια. Αλλά πες τώρα κάτι σε support. Γιατί θα σπάει μόνο την κέρι. Αλλά το παίζω τώρα σε support. Δηλαδή το αφήνω να φαρμάρει. Αφήνω μόνο αυτό. Δεν έχω και support play και το πει πιο έξω την end carry. Έπωρε. Να νικήσουμε. Όσο πρέπει μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe και like στο βίντεο. Και αν έχετε Facebook, like στο Facebook. Και επίσης φυσικά αν θέλετε. Οπα. Περάσω κάποιο. Οπα, ναι, είμαστε τυχεροί, ωραία, είμαστε τυχεροί. Μια σκάσω πουθενά. Άλλο. Από αυτό. Εδώ, όχι, λάθος.
Σώνα που έκλεισα το μικρόφωνο. Δεν πειράζει. Δεν τους πήραμε. Πολύ λίγο live, πάρα πολύ λίγο. Πέθανα να κάνουμε, έρθω από πίσω. Δεν μπορείς να κάνεις τίποτα άλλο παρά να σου έρθει από εκεί. Α, και έγραφα εκείνη τη στιγμή, δεν πειράζει. Είχαμε 2 kill. Τι άλλο να πάρουμε, πάρουμε αυτό. Πάρουμε αυτό. Τι να πάμε. Να πάμε και αυτό. Ωραία, πάμε πάλι πίσω. Α, τόσο. Ωραία. Πάει και αυτός. Οπα, δεν πάει. Το πήραμε! Άντε, γεια! Δεν μπορεί, δεν μπορεί. Κάκι μια φορά μας πήρε τώρα, από πίσω μας ήρθε. Ήρθε να σου κάνει πολύ damage. Για το level μας. Το level μας και για το level μας είμαστε αυτό και για το count γενικά. Ενώ που δεν έχουμε runes. Έχουμε runes, αλλά μόνο για damage και είναι 1,1. Έλα. Πήρασε. Δεν πειράζει. Κατάλαβα. Έπρεπε και άλλος τώρα. Πω, τα απέφυγε. Τώρα αυτή τι εύκολο. Αντιγεια. Good job. Αντιγεια. Να εκτελέσουμε το mana, το φίλτρο το mana. Μην το κλέψεις ρε. Άτσι, ωραίο σου άτσι. Τώρα ξέρετε κι εσείς, αλλά... Άτσι. Το κλέψε και έστανε, αλλά το άτσι χωρέσω την βίντεο, δεν πειράζει.
job. 3. What about? Shut down. Πρόλαβα. Dominating. Άπερα αυτό. Μπότες. Has destroyed Boots. Αυτά. Πάμε κάτω. Όπως είπα θα γυρίσουμε και άλλο βίντεο με τον Ιάσονο παίκτης. Κατά τις 7. Live δεν θα το κάνουμε. Θα το κάνουμε. Απλώς ανεγεύσουμε. Να καλά. Στέκεται ακόμα. Don't feel. Θα το βοηθήσουμε. 2 στο μη. Θα το προλάβουμε. Τουλάχιστον την πάνε για μένα. Το πήρα. Αλλά ναι, shutdown, καλυγιά. 4-2-6. 4-2-6, δηλαδή 12. Ελπίζω σας το βίντεο εδώ. Έτσι λίγο θα το τελειώσουμε. Απολυμή, μα όχι. Καλά και σε λίγο, θα πάρει λεπτά. Όχι, μην το να τους βοηθήσω για να το τελειώσουμε λίγο γρήγορα. Καλά, δεν βιαζόμαστε, αλλά εντάξει. Για να λέμε να το τελειώσουμε γρήγορα. Ήμασταν καλοί. Ελπίζω σας άρεσε το προηγούμενο βίντεο με το LOL και να πλέετε League of Legends with Riven. Οπα, θα μου στάνε μόνοι τους. Για λίγο. Α, καλά. Πανικό. Α, 4-2 αυτά. Δεν πέτυχα. Λίγο φέλει. Εντάξει, καλό σκορ έχουμε 4-2. Δεν κάνουμε γύρω σκορ, αλλά κάνουμε πολλές πολλά μικρά κίνητα. Back. Αχ! Oh, sorry. Συγγνώμη γι' αυτό, κάνω μεγάλη. Κατάλαβα όλο και 2 φίλτρα. Φίλτρα, συγγνώμη. 2 πρωτέμινα. Δεν πειράζει. Παίξουμε καλά τώρα, στην καλή βλακίες.
Κάτι δεν κάνουμε πλακίες μέσα τώρα, αλλά παίξουμε καλύτερα. Μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe, like στο βίντεο και αν έχετε facebook και αν θέλετε φυσικά κάντε like στο βίντεο μέσα στο facebook. Αλλά κυριότερα subscribe. Γιατί επίσης ας κοινωνώ κάτι ότι αν περάσουμε τους 55 subscribers, όταν θα περάσουμε δηλαδή, γιατί σίγουρα θα τους περάσουμε, θα κάνουμε ένα μικρό giveaway. Τον τζακίσαμε. Ρε, το πραγματικό βιώτη μέσα. Άντε γεια. Για άλλη μια φορά γράφω nice. Συγγνώμη, μου γράφει nice. Έλα ρε, να φουντάρεις. Είναι αυτός ο παίκτης, ο κόρκι είναι καλός, δηλαδή όλες οι κινήσεις το αξίζουν. Δηλαδή με όλες κόβουν τα μάτς, ενώ συνήθως στο αντικέρι έχουν μία κίνηση που κόβουν τα μάτς. Ας πούμε, χαρακτήρες που βάζω, ας πούμε για παράδειγμα Jinx. Τώρα Jinx με μία κίνηση, με την πρώτη. Μέσα πολύ να πω στον κόρκι. Μου βοήθησε να φύγω. Αφού να με χτυπήσει. Όπα πίσω που πας θα σου φάνε ούτε τον άλλο δεν έφαγες τζαμπα πήγες εσύ κάτι κάνεις. Όχι για λίγο. Τώρα πάω back γιατί άντε. Σου χτυπάω. Ελπίζω να με φάνε. Ελπίζω, σου παρακαλώ, Θεέ μου. Ναι, ωραία. Το έχουμε και αυτό το game. Να πάρουμε τώρα. Αν να πάρουμε τώρα. Όχι. Ποια πρέπει να φτιάξω. Πάμε και αυτό. Είμαστε κόμπλε. Καλά είμαστε κόμπλε ακόμη. Εντάξει. Ξανά άλλη μια φορά. Μάλλον... Θέλω να να μην φουντάρουν όπως παραμένω κάρι. Oh yeah! 7-3-10. Yes. Καλά έτσι δεν το μας σιγά. Ήταν κι άλλο εκεί. Με ρουτίν. Αυτός είναι ο μας, αυτός πάει και με φουντάρει. Καλά τώρα δεν πάμε πίσω μου σφάνε. Και είναι κι άλλο εκεί. Να αυτό εδώ. Α, τον έχω, τους έχω, τον έχω. 3-10. Όχι εδώ τώρα.
όχι, όχι, όχι. Δεν πάω πίσω. Υποχώρησε το έρθει υποχώρησε. Σφίγα. Τι items έχει. Όπως δεν σκέφτομαι τα μας. Δεν έχει καλά items. Ένα 7. 3-4. Πάμε αυτό τώρα. Μπότους έχουμε. Οπά, περιμένετε λίγο. Κάσω στο καφέ. Εντάξει. Ανεβάζω ήδη. Αδεία. Ο Γιώργος ήταν, λέει θα έρθει σπίτι μου. Λέει να ετοιμάσουμε βίντεο, αλλά εντάξει θα ετοιμάσω βίντεο. Θα κάνω κι άλλο βίντεο. Όπως είπα πριν με τον Γιάσο τον παίκτης μου. Πολύ καλό στο LOL, πάρα πολύ. Δεν θα με πάρεις, γιατί πολλά. Όπα θα με πάρει. Ω πάρε φίλε, με πήρε. Είχε αυτό το... πώς το είναι. Το χέλι είχε γι' αυτό. Ναι. Αλλά τον πήρε ο Γκάριν. Με λίγο life που το άφησα. Δεν ξέρω αν δεν είχε χέρι. Τι να με πάρω. Όχι, εντάξει, τι ώρα. Περνάμε. Πάμε πάρω, λέει. Πάω στο ρεύμα. Πάμε Dragon. Dragon τώρα πήγαινε μόνος μου, αλλά είναι λίγο μικρό level. Δεν τον πέσκα. Ξέρω ότι κάποιος είναι εκεί. Καλά, σκεφτημένες έτσι. Όπα, σου σκάει πολύ damage. Πολύ life. Έχει πολύ life. Όπα. Έλα εδώ ρε, πού πας ρε. Φεύγει πίσω τώρα, τι να του πω εγώ, τι να του πω. Τι να του πω, έχει χέλη κιόλας και ναι. Και έχει ένα σωρό
life. Αλλά εντάξει, το διραντάς, τώρα τι να κάνω. Έχουμε και καλό σκορ, καλά, δεν θα πείτε κάποιο σκορ, αλλά εντάξει. Από αυτό, τι άλλο. Τι άλλα, 9-6-14, μια χαρά. Good work. I agree. Συμφωνώ. Αυτός είναι από την Λιθουανία, ο Λιθουανέζος. Οπα. Είναι ακόμα μια επιστροφή στο top. Θα είναι και λίγο τι items έχει. Α, καλά items, αλλά εκεί πας μόνος σου ρε φίλε. Οπα, θα λογίσουμε την άλλη. Όχι από εδώ. Άρε, προχώρησα. Ωραία, και assist. Φτάσαμε στις 18 assist. Και ναι, έχουμε τις περισσότερες assist σε όλο το team, σε όλο το game. Και από τους αντιπάλους και από εμάς. Τώρα πού είναι αυτό? Πολλά πράγματα από εδώ. Αν την πέφτω. Ναι, αυτό κάνω. Τώρα αυτούς παίζουν πάλι, γιατί πάει μόνος του. Τώρα θα απαντήσετε γιατί είναι νουμπάς. Και μας παίζει μάγος ότι έχει σκηνή. Έφτασαμε στις 20 assist. 20 ξαναλέω. 9-6-20. Ποιος αρέσει το σκορ μου. Όχι ρε, τζάμπα όλο. Προσθέτω και το F και το Hell. Ωραία, καλό game. Μήπως είναι πολύ καλό game. Να πάμε πάρουμε. Αλλά μόνο όμως το κλέψω. Έλα τώρα. Πάρε αυτήν. Όχι ρε. Τζάμπα όλους όχι. Ω, τζάμπα ούλτι. Χαχα. Κάνα το χρειαζόμαι αυτό γιατί ξόψα τζάμπα ούλτι εκεί στον πάρο.
Λοιπόν εδώ. Ποιοι θα βιαστούν, πρέπει να βιαστούν, Μάλλον έχει βιαστεί. Τώρα να πάω. Όχι ρε. Έλα ρε, δεν έχω στο. Τι στο. Βάτα. Όχι, δεν θέλω. Εντάξει. Ωραία, φτάσαμε 21. Χρειάζεται 10 kills. Θα πάρουμε live. Πάμε και Dragon. Όπα, δεν πήραμε παρά. Όπα, 88 μήνους. Α, όπα, έχει 25. Καλά, δεν έπαιρνα και πολλά μήνους επειδή έπαιζα support κάτω. Support στο bot. Τώρα δεν παίζω support. Και παίζω κανονικά. Έλα ρε. Οχ, πάντα πετυχαίνω κάτι. Να μπότο. Μπορούσα να το κόψω ένα like. Το double kill, 22 σου. Triple. Το upper 5, καλά, είναι upper 5, αλλά θα γίνεται upper 5, αλλά έσχαν πέρα. Αν το τελειώσουμε εδώ. Τον πήρα. Δεν πειράζει, τελειώνει εδώ. Ήρθε και ο Γιώργος. Αυτά λοιπόν από εμάς. Ξέχαστε να κάνετε subscribe, like στο βίντεο και like στο facebook αν έχετε facebook και φυσικά αν θέλετε. Είναι αυτό από εμάς. Όπως είπαμε, ένα μικρό giveaway θα κάνουμε να περάσουμε τους 55 subscribers. Το από εμάς. Όπως είπα πάλι. Μην ξεχάσετε. Όχι. Συγγνώμη. Μάτε λίγο. Μάτε. Έλα ρε. Subscribe και like και επίσης like στο facebook. Γεια σας. Ήρθε και η ώρα τώρα. Γεια σας.